Θέλω να δώσω ελαφρύ κάπνισμα. Ο λόγος που έβαλα τα άλλη σχέδια είναι αυτός. Έχω δώσει ήδη καπνό. Απλά θεωρώ το ξύλο να μας δώσει κάτι παραπάνω, κάτι διαφορετικό. Κάτι πιο άμεσο, θα έλεγα. Αν έχετε δοκιμάσει και το βερμό, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Θέλω πρώτα να πάρω μια συνολική Τότε να βάλω και αυτά από εδώ. φωτογραφία. Τάσσοντας και στη μέσα. Πάμε στην ύλη που και πίσω για πάνω το μέρα. Και πάλι καλησπέρα σας. Είμαι ο Τάσος Γέκος. Εργάζομαι στο καφέ Μπαρ Σερίνη στην Καβάλα. Χρόνια διαβιώ εκεί και βγάζω το αποστοζή. Και το τελευταίο διάστημα κάνουμε και βραδίζα κοκτέιλ με ένα φίλο μου και συνεργάτη σε διάφορα μέρη της Βορείου Ελλάδος. Χαίρομαι πολύ που θα είστε εσείς αξιολογητές, που με τιμάτε με την παρουσία σας. Και ιδιαίτερα στους κύριους πάνω στις μεσημερές που με αξιολόγησε και πέρσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ξεκινάμε λοιπόν. Όταν παρέλαβα το κόνσεπτ του διαγωνισμού, παίζω καταρχήν με ουίσκι, στην κατηγορία με το ουίσκι, άρχισα να σκέφτομαι τι μπορεί να γίνει για να κάνω ένα πραγματικά κοκτέιλ world class. Αισιόδοξο θα μου πείτε, ή υπεραισιόδοξο. Και με το διάστημα δεν είναι καλές ιδέες. Καθόλου καλές ιδέες. Κάθε μέρα στο σπίτι, κλασικά όπως κάνουμε όλοι οι πατέρες, έχω πιει ένα λίγο ποτά στο μαγαζί, γιατί δεν είναι και πολύ του. Βάζω λίγο φράγκι, βάζω λίγο γκυγκέρι του και δυστυχώς θυμάμαι τον φίλο μου που έφυγε. Τέλος πάντων, μου θύμισε διάφορα πράγματα και μου θύμισε ότι κάποια στιγμή στη Γερμανία που ζούσε, είχε φέρει αυτό εδώ. Το τελευταίο διάστημα στο μαγαζί που εργάζομαι, επειδή έχουμε αρκετές πωλήσεις από πλήρου προϊόντα, έπεσε στα χέρια μας ένα ξύλο, όπως το έτσι προηγουμένως, με το οποίο κάπισε το ποτήρι από βαρέλια και μισή. Σκοτσέζικο. Και θέλω να πάρω μια δευτερά καφά. Μπορείτε να μιλήσετε. Τώρα θα πάω στο θέση που θα μην κλούμε. Ξετώμας λοιπόν το βαρελάκι αυτό που μου είχε φέρει ο Σέζου μου τότε, μου έδωσε την ιδέα να καθλίσω το ποτήρι για να δώσω πιο ξεκάθαρα αρώματα μέσα στο ποτό. Όμως, στο μυαλό μου είχαν διάφορες αξιολογήσεις από όλους τους αξιόλογους κυρίους και κυρίες που με αξιολογήσανε και από διάφορους φίλους σεφς, γευσινόστες, είχα την τύχη να έχω επαφές, που μου είπαν διάφορα πράγματα. Διαβάζοντας κάποια στιγμή τον προφέσορ και σκεφτόμουν όλα αυτά εδώ, το μόνο που κατάφερα ήταν να βρεθώ περισσότερο. Τελικά ένα βράδυ κάνω ένα Manhattan twist shake και εδώ θα κάνω κάτι πάρα πολύ απλό. Θα απλοποιήσω τα πράγματα. Θα πάρω ένα κοκτέιλ κλασικό και θα το κάνω με απλές κινήσεις όπως πρέπει να κάνει ένα καθαρό κοκτέιλ, μια ξεκάθαρη πρόταση, ένα σοβαρό μπαρτέντερ. Και έτσι για αυτόν τον λόγο ονόμασα κοκτέιλ με αυτά τα πράγματα. Βεβαίως, για να πω κάτι δεν είναι και τόσο απλό, γιατί έκανα μια έρευνα για να δημιουργήσω το βερμούτ που ήδη δοκιμάσατε και θέλω να διαφοροποιηθώ από τις κλασικές συνταγές. Αν μου αρέσουν πάρα πολύ τα βερμούτ που έχουν στην αγορά, τόλμησα να κάνω αυτό. Για να τιμήσω και το World Class και τη διαδικασία ολόκληρη, έφερα το βιβλίο του Προφέσου να αντίγραφο φυσικά και επίσης το Argots που είχα τύχει και την τιμή να έρθω στα χέρια μου. Είναι γνήσιο, είναι πάνω από 65 ετών. Το
φίλου μου του Γιάννη Κότσου. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τη διαδικασία, νομίζω δεν χρειάζεται να περιευθολογήσουμε. Θα βάλουμε 50 ml από καρδού. Παίζουμε περγαμόντο, γιατί το καρδού ξέρουμε όλοι ότι είναι ένα φρουτόδες ουίσκι. Όλοι έχουμε χρησιμοποιήσει διάφορα σπεριδοειδή, όμως όταν είναι στα χέρια μου το πίντερ του αγαπητού Αριστοτέλη, μου διέγινε τη φαντασία. Θα βάλουμε περίπου 20 ml από τα νησιά. Θέλουμε λίγο αψάδα για καμιά περισσότερη και περά τη γεύση του. Τώρα θα δώσω τα αρώματα που θα μας λείπουν, γιατί δεν βάζω στο δηλαδή, και επειδή έχουμε ένα εξαιρετικό λικέρ εδώ, που έχει μέσα Ναπολεόν, έβαλα μόνο 5 ml. Θέλετε να το ξαναπάνω? Όχι. Και τέλος, χρησιμοποίησα το δικό μου βερμούτ, το οποίο θα βάλω 30 ml. Εδώ έχουμε ένα μειονέκτημα εδώ, κάνοντας hard shake, θα εγκλωβίσουμε πολύ τα αρώματα από το βερμούτ, ειδικά που είναι από κρασί. Όμως, αν το κοκτέιλ, αν το αφήσουμε λίγα λεπτά, συνοδευόμενος με το γλυκό του, θα αρχίσει να διαφοροποιείται και να μας δίνει άλλα αρώματα. Βάζω 30 ml. Μισθού φλιγκάρι, δεν θα πάμε τώρα. Με το hard shake προσπαθούμε να μην αραιώσουμε πολύ το κοκτέιλ, να μην βάλουμε πολύ αέρα, κρατώντας ψηλά τα αρώματα και παράλληλα να παγώσουμε όσο καλύτερα γίνεται το κοκτέιλ μας. Προσπάθησα πολύ να μάθω την τεχνική και παιδεύτηκα πάρα πολύ γιατί θα έχουν πολλά τα χέρια μου. Δυστυχώς όμως ο συγκεκριμένος πάγος δεν μας βοηθάει. Με τον παγό. Πάω λίγο παραπάνω γιατί μου βοηθάει ο πάγος. Δώσουμε λίγα αρώματα, όπως το είπα. Από το αυτό εδώ. Επειδή έχουμε η διαδικασία τρευλώσει, νομίζω ότι θα πρέπει να τιμήσουμε τη διαδικασία. Όκρο τροσί, εννοούμε έγκλη, πλούτο.
Ευχαριστώ πάρα πολύ.